Γεια σας φίλοι μου, σήμερα κάνουμε το βίντεο μας με χαρτιά με 21 όμως, όχι με 22, 11, μόνο με 22. Πάμε. 21. Με 21 συγχύστηκα. Ευχαριστώ τον Θεόδωρο που με θυμίσε και ευχαριστώ που με βγάζει βίντεο. Σε λίγο θα δείξουμε και τη φώτο του, αν το ξέρετε, κάντε like. Θα σας δείξουμε σήμερα ένα ωραίο τρίκ. Ένα ωραίο τρίκ που θα κάνει ο Νικόλας και θα εκπλήξετε τους θεατές σας. Να κάνουμε λίγο βιαστικά. Πάμε για να σας δείξει το. Θα κάνετε έτσι στην αρχή, δεν θα το εξηγήσω γιατί θα κάνετε όπως κάνω εγώ και θα βγει το μαγικό. Απλά είναι απλό το μαγικό. Δεν είναι καλύτερα να το εξηγήσουμε, Νικόλα? Δεν έχει ψηλό. Αφού το εξηγώ τώρα, γιατί έτσι θα βγει. Απλά ό,τι κάνω να το κάνετε και εσείς τώρα. Καλύτερα, Νικόλα, να το εξηγήσουμε. Λοιπόν, Αναστάση, έλα ως θεατής να δεις. Όχι, θα διάλεξω εγώ, δεν είναι ανάγκη να κουράζεται ο μικρός μας φίλος. Όχι, ας το πούμε ως θεατή γιατί μας βοηθά στα βίντεο. Διάλεξε μια κάρτα. Διαλέξω αυτή που είναι πιο όμορφη, μάζερε. Δείξε τη στην κάμερα πρώτα. Ωραία, δεν είναι Θεόδωρο. Είναι... Ναι, αυτή είναι. Τώρα τη βάζουμε, πήγαινε Ναι, στην ναι. Αναστάση. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Τώρα τη στήλη που είχαμε μέσα την κάρτα τη βάζουμε από πάνω από μια στήλη και εδώ. Και τώρα αρχίζουμε να συνεχίζουμε. Θα ανακατεβείς σε 3 στήλες και στην κάθε στήλη βάζεις 7, έτσι. Να θυμίσω ότι ό,τι κάνω να το κάνετε κι εσείς τώρα. Έτσι, σε κάθε στήλη βάζεις 7, έτσι. Λοιπόν, είναι εδώ η κάρτα σας. Εδώ. Και φυσικά όχι, ρε. Βάζουμε εδώ. Είναι εδώ η κάρτα μας. No. Δηλαδή είναι εδώ η κάρτα μας. Έτσι είδαμε. Λοιπόν, Δείξε μας και ξανά, γιατί δεν την είδε το κοινό. Ναι, αυτή ήταν. Θεόδωρα, το βγάζεις καλά το βίντεο γιατί ξέρετε θα σε σκοτώσω αν δεν το βγάζεις καλά. Μάλλον νομίζω πως έκανα ένα λαθάκι. Ναι, αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Θα δούμε στο τέλος τι θα βγει και θα δούμε ποιος κάνει το τραγικό λάθος. Ας σας ευχηθώ. Αν δεν έκανε λάθος θα το διώξω από το MTN. Συγχωρείτε. Λοιπόν, Ναι. πάμε συνέχεια. Είναι εδώ η κάρτα σας. Ναι, φυσικά, έτσι. Και δεν την είδε το κοινό, ρε. Δεν πειράζει. Το άρχισε το ήτανε. Και τώρα θα βάλουμε 11. Πάμε. Ήταν η τρίτη και τελευταία βολά. Ναι, τώρα Φορά θα ήθελα το να βάλουμε πω. 11 κάρτες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Είναι αυτή η κάρτα σας. Ναι, πώς το βρήκατε Απλά να το κάνετε αυτό που έκανα και θα βγείτε. Ευχαριστώ που μου δίνετε subscribe και like. Αν είσαστε unsubscribe, κάνετε subscribe, σας παρακαλώ ένα λεπτό. Αυτός είναι ο Θεόδωρος. Εγώ Γιόλο. Γεια. Και αυτός ο Αναστάσης. Αντίο, subscribe και like.